Η χαλάρωση και η αποτοξίνωση από το υπερβολικό φορτίο εργασίας είναι σημαντικές για την ευημερία και την ψυχική υγεία. Ακολουθούν μερικοί τρόποι για να το πετύχεις. 1. Διαλύματα. 1. Προγραμματισμένα διαλύματα. Κάνε μικρά διαλύματα κάθε ώρα για να ξεφύγεις από την οθόνη και να ανανεωθείς. 2. Διάλειμμα στη φύση. Βγες έξω για λίγο, ακόμη και αν είναι για 5-10 λεπτά, για να αναπνεύσεις καθαρό αέρα. 2. Άσκηση. 1. Φυσική δραστηριότητα. Κάνε γυμναστική ή βόλτα, καθώς η άσκηση απελευθερώνει ενδορφίνες που βελτιώνουν τη διάθεση. 2. Stretching. Απλές διατάσεις μπορούν να ανακουφίσουν την ένταση στο σώμα. 3. Μέθοδοι χαλάρωσης. 1. Διαλογισμός. Αφιέρωσε λίγα λεπτά καθημερινά για διαλογισμό ή αναπνοές. 2. Γιόγκα. Η γιόγκα συνδυάζει σωματική άσκηση και διαλογισμό, βοηθώντας στη χαλάρωση. 4. Δημιουργικές δραστηριότητες. 1. Ζωγραφική ή χειροτεχνίες. Ασχολήσου με δημιουργικές δραστηριότητες που σου αρέσουν. 2. Διαβάστε βιβλία ή ακούστε μουσική. Αφοσιώσου σε κάτι που σε ευχαριστεί και σε αποσυνδέει από το άγχος. 5. Υγιεινός ύπνος. 1. Κατάλληλη ρουτίνα ύπνου. Προσπάθησε να κοιμάσαι και να ξυπνάς την ίδια ώρα κάθε μέρα. 2. Δημιουργία χαλαρωτικού περιβάλλοντος. Κράτησε το υπνοδωμάτιο σκοτεινό και ήσυχο. 6. Διατροφή. 1. Υγιεινές επιλογές. Κατανάλωσε τροφές πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά που ενισχύουν την ενέργεια και τη διάθεση. 2. Ενυδάτωση. Πίνε αρκετό νερό για να διατηρείς τον οργανισμό σου ενυδατωμένο. 7. Αλλαγή περιβάλλοντος. 1. Αναδιοργάνωση του χώρου εργασίας. Δημιουργία ενός πιο ευχάριστου και οργανωμένου περιβάλλοντος μπορεί να μειώσει το άγχος. 2. Εργασία σε διαφορετικά μέρη. Αν είναι δυνατόν, εργάσου από άλλο χώρο, π.χ. καφετέρια, βιβλιοθήκη. 8. Σύνδεση με άλλους. 1. Κοινωνικές επαφές. Μίλησε με φίλους ή μέλη της οικογένειας για να μοιραστείς τις σκέψεις σου. 2. Ομαδικές δραστηριότητες. Συμμετοχή σε ομαδικές δραστηριότητες ή χόμπι μπορεί να προσφέρει ανακούφιση.